Γεια σας φίλοι μου, Max Stealth εδώ. Σημερινό βίντεο κάνω unboxing το χειριστήριο control της PDP. Πάμε να δούμε το control από κοντά και να σας πω τις εντυπώσεις μου. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το χειριστήριο, το πήρα σε λευκό χρώμα, αλλά πήρα κι άλλο ένα σε μαύρο για να παίζουμε, όπως καταλαβαίνετε, δύο μαζί. Όπως γράφει πάνω είναι για Xbox και για Windows της PDP σε λευκό χρώμα. Δείτε λίγο το κουτί. Εδώ μας δείχνει το χειριστήριο που μπορείς να κάνεις ρυθμίσεις από το Xbox ή από το PC, να ανεβάσεις ένταση, να χαμηλώσεις. Σε αυτό το σημείο μας δείχνει μπορούμε να βάλουμε πάνω τα ακουστικά και να ακούμε αυτόνομα εμείς το παιχνίδι, γιατί μπορεί να θέλουμε να είμαστε συγκεντρωμένοι ή οτιδήποτε. Από εδώ είναι το mute, αυξομειώνει και ανοίγει τη φωνή. Μας δείχνει ότι υπάρχει σε αυτά τα σημεία η δόνηση. Λοιπόν, πάμε να το ανοίξουμε, να το δείτε κιόλας από κοντά. Λοιπόν, εδώ είναι το καλώδιο. Από ό,τι βλέπω είναι καλή ποιότητα και το καλώδιο, δεν είναι της πλάκας, με USB από τη μία μεριά, από την άλλη μεριά για να μπει πάνω στο control. Το control είναι σύρματο, δεν το πήρα σύρματο. Αυτό εδώ είναι, βλέπετε, πολύ καλή ποιότητα. Εγώ δεν το περίμενα, να σας πω την αλήθεια. Απίστευτη ποιότητα. Εδώ είναι τα joystick, τα κουμπιά, όλα. Οι σκανδάλες απίστευτες. Τα κουμπιά του. Εδώ είναι που μπαίνει σε αυτό το σημείο το καλώδιο για να συνδεθεί με το Xbox ή το PC. Εδώ είναι το καρφί του για να μπορείς να βάλεις τα ακουστικά. Παιδιά, δεν ξέρω, εγώ είμαι πολύ ευχαριστημένος. Τώρα πιστεύω να το ευχαριστηθώ και στο παιχνίδι, να μην έχω κανένα πρόβλημα. Όπως φαίνεται και στο βίντεο, γιατί φαίνεται, είναι πολύ καλή ποιότητα. Νομίζω όποιος το πάρει θα το ευχαριστηθεί και δεν θα έχει κανένα πρόβλημα. Πιστεύω ότι θα έχουμε καλά αποτελέσματα. Και ό,τι δω που να με προβληματίσει θα το αναφέρω σε κάποιο παιχνίδι. Αυτό ήταν το βίντεο. Πιστεύω να σας άρεσε, πιστεύω να σας έλυσε κάποιες απορίες, γιατί αλλιώς φαίνεται στο site το control και αλλιώς φαίνεται στο βίντεο. Τώρα, αν κάποιοι το έχετε, σας έχει δημιουργήσει κάποιο πρόβλημα, θα ήθελα να μου το γράψετε κάτω στα σχόλια, ώστε να έχω κι εγώ μια ιδέα και να ανταλλάξουμε έτσι απόψεις. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μου και θα τα πούμε στο επόμενο.